Καλύτερη δυνατή λύση ανάμεσα σε όλα τα προβλήματα τα οποία υπήρξαν κατά τη διάρκεια των αγώνων των play-offs. Η ολοκλήρωση των αγώνων στις 31 Μαΐου ή την 1η Ιουνίου με τη συνένεση όλων των ομάδων και με τη λογική ότι όλοι οι αγώνες θα τελειώσουν συγχρόνως και όχι κάποιος αγώνας θα τελειώσει μετέπειτα, ήταν η πιο σωστή λύση για την αξιοπιστία του πρωταθλήματος. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν ΠΑΟΚ δεν μπορούσαμε να δεχτούμε σε καμία περίπτωση την Τετάρτη να έχουμε παίξει τον τρίτο αγώνα και όλες οι υπόλοιπες ομάδες να έχουν έναν ή δύο αγώνες. Θεωρώ ότι θα υπάρξει συνένεση και των ομοσπονδιών των διαφόρων χωρών, των οποίων όπως είναι η Σλοβακία για παράδειγμα για το ΜΑΚ και το ΣΑΠΟ, από την πλευρά του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ και τους υπόλοιπους διεθνείς, ενώ ήδη η ΕΠΟ έχει συμφωνήσει μετά τη συνομιλία του πρόεδρου του Super League κ. Μποροβίλου με τον κύριο Γκυρτζίκη, έχει ήδη συμφωνήσει ώστε να απελευθερωθούν οι διεθνείς της Εθνικής Ελλάδος μετά την ολοκλήρωση των play-offs. Η εκκρεμότητα από τις τελευταίες αγωνιστικές πότε εκτιμάτε ότι μπορεί να κλείσει και να ξέρουμε και για τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές πέρα από τους Έλληνες διεθνείς? Μετά την επικοινωνία που θα κάνουν οι ομάδες με τις ομοσπονδίες. Από την πλευρά της ΑΕΚ νομίζω είναι ο Γιώχανσον, από την πλευρά του Παναθηναϊκού είναι ο Μπέρκ και από την πλευρά τη δικιά μας είναι η πλευρά του ΠΑΟΚ δηλαδή. Είναι ο ΜΑΚ, ο ΣΑΜΠΟ και ο ΚΑΤΣΕ. Με το 24ωρο. Τι εννοείται? Από τη στιγμή που υπάρχει 26, από τη στιγμή που υπάρχει 26-29, μετά δεν πάει την ακαδημία. Υπάρχει ομοφωνία σε αυτό. Δεν θα υπάρχει. Υπάρχει ομοφωνία και δεν υπάρχει πρόβλημα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.